Γεια χαρά φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ολοκένουργιο βίντεο review από το Heroes for a Day. Τι πρωτότυπο, αφού ήδη πατήσατε Heroes for a Day, πρέπει να σας το ανακοινώνουμε. Και όλα αυτά τα λέω γιατί ο ήλιος και η ζέστη καλά κρατεί, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, τώρα που φιλμάρουμε το νέο βίντεο. Δεν ξέρω, όταν το βλέπετε εσείς μπορεί να βρέχει παντού, τα πάντα, να κατεβάζει άντερα, να βρέχει μέχρι και στην Αθλαντίδα ή στο βυθό του μπικίνι. Λοιπόν, σίγουρα θα αναρωτιόσασταν τόσο καιρό, πω κοίτα να δεις, τόσο καιρό έχει να κάνει Iron Man. Χαχα, σας την έφερα. Νάτος ο Iron Man. Ορίστε. Φυσικά δεν είναι καινούρια η φιγούρα, είναι λίγο παλιούτσικη, δεν μας πειράζει όμως, γιατί είναι κάπως σχετική, τουλάχιστον ως προς τα κόμιξ, και θα εξηγήσω. Η φιγούρα πρέπει να είναι από το 2010 περίπου, Marvel Universe, έτσι 3,75 inches, νομίζω ήταν Series 2 και είναι και ο Extremis Iron Man. Θα μου πείτε τι σχέση έχει αυτό, έτσι, τον είδαμε, αλλά τώρα πια είναι ξεπερασμένο γιατί μετά πήγε Bleeding Edge και άλλες πανοπλίες, Model Prime. Κι όμως παιδιά, στα comics, σε ένα fresh start, μια νέα αρχή που κάνει η Marvel, ξαναγύρισε έτσι σε πιο κλασικό look και για τον Iron Man αυτό ήταν το Extremis. Τουλάχιστον στο πρώτο arc των Avengers, στο νέο comic, φορούσε την πανοπλία κιόλας, έτσι με έναν Extremis ή Bleeding Edge τρόπο κάπως. Το σχέδιο ήταν το ίδιο και σε κάποια εξώφυλλα κιόλας και του Avengers και του Tony Stark Iron Man της αντίστοιχης, της solo σειράς comics, νομίζω έχει την Extremis πανοπλία. Οπότε κατά κάποιο τρόπο έχει μία σχέση με το παρόν. Για να δούμε και λίγο τη φιγούρα από κοντά. Φυσικά έτσι είναι από την Hasbro. Μιλάμε για Marvel Universe. Ωραία, η Extremis πανοπλία ήταν πάντα από τις αγαπημένες μου. Και όχι μόνο, έτσι, τις αγαπημένες πολύ κόσμου και έχει γίνει πλέον και iconic. Το design ωραίο, από το Θεό Andy Granoff είχε γίνει τότε, γύρω στο 2005-2006. Λοιπόν, για να δούμε, φυσικά η φιγούρα είπαμε είναι από τη Hasbro, οπότε ξέρετε τι θέλω να πω τώρα, ας μην επαναλαμβάνουμε. Λοιπόν, από χρώμα καλά πάει, αν μη τι άλλο, την έχω δηλαδή τόσα χρόνια και μια χαρά έτσι κρατιέται. Εντάξει, λίγο φαίνεται λίγο διαφορά στις αποχρώσεις του κόκκινου, αλλά δεν πειράζει, μωρέ. Τουλάχιστον ποιοτικά φαίνεται ωραίο. Και το χρυσό, στα πόδια, στα χέρια, στο κράνος, μια χαρά. Αυτό που ίσως ήθελε λίγη δουλίτσα εδώ ήταν το Unibeam, έτσι λίγο πιο προσεκτικά, έτσι παρά είναι σαν φακός που έχει βγει έξω για να τραβάει φωτογραφίες, τέλος πάντων. Δεν ξέρω, στις τελευταίες φιγούρες των 3,75 ιντσών η Hasbro δεν βάζει και πολλά, παρόλα αυτά τότε είχε, τσακ, αυτή είναι εδώ τη βάση, σκαλιστή, ωραία, πανέμορφη και φυσικά πολύ βολική για τις φιγούρες αυτού του μεγέθους. Αλλά δεν ήταν το μόνο, είχε και αυτό εδώ το πραγματάκι. Αυτό ήταν ένα effect, ένα repulsor effect που έμπαινε στο χέρι του. Απλά ότι είναι πλαστικό, με τα χρόνια έτσι ίσως να έχει λίγο πετσικάρι και φαίνεται και δεν φαίνεται ωραίο. Κάπως έτσι ας πούμε. Και στέκεται και δεν στέκεται γιατί αυτά με τα χρόνια ανοίγουν λίγο τα πιο ελαστικά πλαστικά.
παραδόξως, δεν ξέρω αν το κάνει ακόμα, είχε και αυτό εδώ, έτσι, είχε και αυτή εδώ την καρτούλα, σαν fact file, ας πούμε, μαζί με τη φιγούρα που μιλάει για τον Iron Man. Και μάλιστα έχει και το theme του Civil War, Superhuman Registration Act, με την καταγραφή δηλαδή των ηρώων, δακτυλικό αποτύπωμα. Πολύ ωραίο, εντάξει, ήταν ενδιαφέρον. Πάμε να δούμε λίγο articulation. Το κεφάλι γυρίζει 360, άπειρο ελάχιστα προς τα πάνω. Τα shoulder pads κινούνται, γυρνάνε, αλλά είναι τόσο σκληρά που φοβάμαι ότι θα φύγουν άμα κάνω και τα κουνήσω. Όμως ανεβοκατεβαίνει, γυρνάει 360, 90 μοίρες joint στον αγώνα, γύρω γύρω ο καρπός, ομοίως και εδώ μάλιστα μου αρέσει κιόλας που έχουν και διαφορετική παλάμη. Λοιπόν, τα πόδια, πάλι εδώ είναι πολύ stiff, πολύ σκληρό και φοβάμαι τι θα γίνει. Διπλό joint στο γόνατο και αυτό επίσης πολύ σκληρό, γι' αυτό δεν το λυγίζω άλλο και ελαφρώς κινείται. Για να δω, όχι, δεν κινείται στον αστράγαλο. Αυτός είναι δεν μπορώ να πω όμως, ήταν από τις πρώτες μου φιγούρες Iron Man και δει κιόλας extremis από τα comics και όλα αυτά. Δηλαδή, δεν μπορώ να έχω hard feelings γι' αυτό. Έτσι, παρόλα τα θεματάκια που μπορεί να έχει, αλλά εγώ το βλέπω έτσι με ωραία ματιά και ας είναι Hasbro. Ας μου πήρε δηλαδή έτσι, εντάξει δεν κόστιζε πολύ, αλλά τα πήρε τα λεφτά έτσι για να μου τα πάρει, ας πούμε, ήταν λίγο, Anyway, για να του βάλουμε και το effect να δούμε. Θα φαίνεται καλή, θα φαίνεται ενδιαφέρον ή θα μου φύγει και θα γελιοποιηθώ μπροστά σας. Αυτός είναι λοιπόν ο Iron Man, παλιά μεν φιγούρα, αλλά κλασική από τη Hasbro. Εντάξει, κάποια πράγματα δεν μπορείς παρά να μην σου αρέσουν. Μάλιστα, σε παλιότερο βίντεο review που είχα κάνει με τον Superior Iron Man, αν προσέξετε, αυτό εδώ, το mold, είναι η βάση για την πιο πρόσφατη φιγούρα του Superior Iron Man, με κάποιες μικρές αλλαγές βέβαια, όπως το κράνος και δεν θυμάμαι εγώ τι άλλο. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, the heroic continues.